μισογεμάτο. Έχει. Τυφλώσε με. Γεια σας φίλοι μου και καλώς ορίσατε και πάλι πίσω στο κανάλι μου, στο καινούργιο Hiii. Εγώ είμαι η Στεφανία Χριστοδούλου και καλώς ήρθατε ακόμη ένα βιντεάκι σε αυτό το κανάλι. Γενικότερα καλώς ήρθατε στην οικογένεια εδώ στο YouTube. Τι έχουμε σήμερα? Έχουμε εννοείται Shein. Πόσον καιρό θα σας κάνω έναν unboxing που το Shein, η αλήθεια και πάρα πολύ καιρό. Εν είμαι στο YouTube setup μου, γι' αυτό βλέπετε λίγο χαμό πίσω, πράγματα, γίνεται ένας πανικός μες στο πατρικό μου. Έχω πολύ καιρό να σας κάνω unboxing από το Shein, νομίζω όχι και τόσο, πρέπει να έχει λίγους μήνες πριν. Κάθε τόσο εννοείται κάνουμε ένα unboxing και είμαι πολλά χαρούμενη γιατί δεν είναι ένα πακέτο παιδιά, είναι δύο πακέτα. Ένα πακέτο μου είναι το πιο μεγάλο και το δεύτερο πακέτο μου είναι το πιο μικρό και πάμε εννοείται να δούμε τι περιλαμβάνουν τα δύο πακετάκια από Shein. Αρχίζω με το μεγάλο το πακέτο. Αρκεψώ που τούτο. Σε αυτό το σακουλάκι δύο πραγματάκια, τούτη η μάσκαρα η οποία πραγματικά είναι η δεύτερη φορά που την αγοράζω. Η συγκεκριμένη μάσκαρα είναι waterproof, καμία πολλά μεγάλη στις βλεφαρίδες. Απλά ο λόγος που τα αγοράζω επειδή είναι η μόνη waterproof που μου έκατσε πάρα πολλά καλά. Και επίσης δύο βουρτσάκια όπως σας έχω πει εντάπολ, στο ένα είναι και την πάνω βλεφαρίδα, στο άλλο για την κάτω βλεφαρίδα και βλεφαρίδα πάρα πολλά η κάτω βλεφαρίδα που είναι μικρή άμα waterproof, που σπανίως χρησιμοποιώ waterproof, ωστόσο είναι καλό να την έχουμε στην συλλογή μας, ας πούμε, γιατί έτυχε να χρειαστώ, ναι. Κάποιος μου είπε ότι το eyeliner του Shein είναι πάρα πολύ καλά, σταθερά και ήθελα πολλά να δοκιμάσω και πιάσα τον black. Σφουγγαράκια. Με τα συγκεκριμένα σφουγγαράκια τούτα που είναι μοβ μαζί με τούτον το χρώμα μπάχνο φαίνεται εν που τα πιο καλά σφουγγαράκια, ένα απορροφούν πάρα πολύ προϊόν, βρίσκονται ένα πάρα πολλά φλάφι για το συγκεκριμένο προϊόν, περιμένω το πω και πώς. Selfie light. Παιδιά, για το τηλέφωνο. Ένα έτσι. Φαντάζομαι θέλει φορτίσμα πρώτα, νομίζω να έχει μπαταρία μου τώρα. Έχει. Παιδιά, τυφλώσε με. Τούτε είναι πιο χαμηλή. Φίλε, τρελαίνομαι, τι λαλείς. Και έχει και στάσεις. Δεν μια, δυο και μίξ. Τούν το συγκεκριμένο, περίμενα το πω και πώς, ήταν κυριολεκτικά 10 ευρώ, ξέρετε, μαζί με τα κουπονιά του Shein και ουσιαστικά μικροφωνάκι. Και έσπασα να βρω ένα μικρόφωνο γενικά που να μπορεί να χρησιμοποιείται σε πολλαπλές θύρες. Εννοείται αναλώσιμα ξυλάκια. Επόμενη μου αγορά, δεν ξέρω αν φαίνεται, βοηθά ο φωτισμός, είναι πέρλες, αυτοκόλλητα με πέρλες, νομίζω τώρα φαίνεται λίγο καλύτερα. Μπορείς να τα βάλεις εδώ στο make-up, μπορείς να τα βάλεις πάνω στα μαλάκια σου. Αγόρασα αυτά, τούτα είναι αποξηραμένα λουλουδάκια, τα οποία μπορείς να τα βάλεις στα νύχια. Το επόμενο που να σας δείξω, ούλοι έχετε το παιδιά, πας στο κινητό σας, είμαι σίγουρη, είναι ένα τραγούδι της μόδας που το κολλάς πάνω στο τηλέφωνο σου που την πίσω, κάπου το τηλέφωνο μου δάμε τέλος πάντων, εν τούτα. Το επόμενο είναι αυτό, το οποίο είναι μια πάρα πολύ ωραία σκόνη. Νομίζω δεν μπορείτε να το δείτε και... Α, τέλειο το package της. Μα ενώφκερο ρε παιδιά. Δεν ξέρω αν κάποιος το χρησιμοποίησε και στείλαν του στο πίσω μισογεμάτο. Μισογεμάτο. Πρέπει να κοιτάξω που τα reviews, αλλά όντως είναι τόσο που πρέπει να τα μέσα. Το τελευταίο του πρώτου κουθιού που σας είπα είναι το συγκεκριμένο glitter που ήθελα πολλά να δοκιμάσω, που το είχα καιρό μες στο καλάθι μου, έφτασε η ώρα να το δούμε. Wow, είναι τον γελώδες μορφές, θέλω να το ανοίξω όλο παιδιά. Τώρα να το δείτε εσείς. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Δέστε, wow. Α, παιδιά, θωρώ τώρα. Πάμε και στο δεύτερο κουτάκι. Θέλω πολύ καιρό να δοκιμάσω τα accessories του Shein. Εγώ έχω και πολλά expectations, αν τα προσέχεις να μείνουν, βασικά πιστεύω να μην μπαίνουν σε νερό σίγουρα. Αρχίζω με τούτο, δάμε, ούτε καν θυμούμαι ότι αγόρασα το, θα το βρείτε τι είναι. Η θεία να πιάνει τα μαλάκια, δείξει να το βάλει τον έτσι πίσω, απλά τώρα γεμάτη γλίτσα και θέλει να το λερώσει.
Και να είναι έτσι ωραία τα μαλάκια της που πίσω και να είναι ο φιόγκος. Το επόμενο που να σας δείξω έχει μια μικροϊστορία και βασικά εγκλατσό. Καλτσό. Μπορντό. Όπως όλοι ξέρουμε, το μπορντό θα φορεθεί πάρα πολύ φέτος. Μπορντό παπούτσια, μπορντό, ξέρω εγώ, ρούχα, accessories, τσάντα, τα πάντα. Έφυγε αμπερικό. Α, stretchy. Α, φαίνεται πολλά καλή ποιότητα του. Φαίνεται που τζομπουσίζεται. Nice. Οκ, υφή 10 στα 10. Το άλλο μπορντό που αγόρασα ήταν τούτο δαμέ. Το λουλουδάκι, το οποίο φορούν όλοι στο λαιμό. Εν ήξερα αν ήμουν πολλά φιλοσούς γενικά, ότι φορούν οι πολύ εύκολα το φορώ. Προτιμώ... Απιένω μου λιποδά, όσο να την άλλη. Αλλά άρεσε μου τόσο πολλά το συγκεκριμένο λουλουδάκι, που είπα ότι ήταν πάρα πολλά ωραίο σε συνδυασμό με total black outfit, τσιντό τούτον και τούτον δαμε. Παιδιά, θυμίζω μου Λατίνα. Το επόμενο είναι τούτο και είναι book clip night light. Διαβάζω βιβλία τη νύχτα πριν πέσω και ήθελα κάτι το οποίο να μην έχω όλο το φως όλη μέρα ανοιχτό. Και πιάσα τούτο με μπαταρία και με επαναφορτιζόμενο, γιατί πόσα πράγματα να επαναφορτίζω τούτο. Το επόμενο είναι ένα φουλάρι από φιλντί. Έχω έναν ωραίο φουλαράκι και ήθελα άλλο ένα. Τον μπορείς να βάλεις και στις τσάντες σου, αλλά εγώ ως τίμια Κοπελίτσα. μου αρέσει να το έχω δάμε. Αυτή πολλά ωραία και έτσι. Αλλά να χαθεί σίγουρα, να εξηγηθεί είναι πάρα πολλά ωραία. Και αρέσει και να το βάλω στο λαιμό. Σπέντια τώρα με τον που φορώ πάει. Το επόμενο είναι μια θήκη του Apple Watch μου, του την πάλε που το είναι, αλλά έγινε χαλιά και δεν συνειδητοποίησα πόσο χαλιά έγινε, ενός που λέει ρωτούσαμε τι έπαθε το ρολόι σου, τι έπαθε το ρολόι σου. Και συνειδητοποιώ ότι είναι η θήκη και πρέπει να γίνει χαλιά. Και την φορά αγοράσα διαφορετική θήκη, απλά είναι έτσι. Με χτέρνω τώρα ας πούμε. Ενώ το άλλο είναι έτσι. Επόμενη αγορά, εμπερλούες, πάλι για τα νύσια, διακοσμητικά για τα νύσια. Και ήρθε επιτελούς η ώρα να δούμε όλα τα κοσμήματα που αγοράσα. Το πρώτο κόσμημα είναι τούτο. Αγοράσα κουμπώματα για τα σκουλαρίκια γιατί χάνω τα πάρα πολλά και τα διάφανα βολευκούν με πάρα πολλά και νομίζω ήταν καμιά 50 ή 100 και ήταν και ολοκληρικά €1. Αγοράσα τα... Τελικά αγόρασα τα τούτα. Επόμενα σκουλαρίκια, τούτα, gold κύκλοι. Το επόμενο είναι για τα χέρια. Είναι λίγο βαρετά. Να μπαίνουν. Μου μπαίνουν! Ανοίγουν παιδιά, περίμενε. Wow, τελικά. Έλεος. Σου βγάλα τα σκάρτα μάνι εγώ. Ωραίο. Ωραίο τούτο. Γιατί αν δεν έκαναν τούτα ήταν να θυμώσω. Ακόμα έναν για τα χέρια. Τούτο να είναι έτσι. Α, πολλά πιο εύκολο. Ωραίο. Πιστεύω αν τα προσέχεις μπορεί να μην ξεθοριάσουν τόσο πολλά. Απλά εγώ ας πούμε που τα φορώ και μετά έχουμε σπίτι και βγάλω τα. Ενώ θα μπουν σε νερό, αλλά εντάξει και οι δυο του και πάρα πολύ καιρό, είναι να δείξει. Αγόρασα και δύο για το λαιμό. Και τούτα είναι τα ίδια ακριβώς, το ένα είναι gold και το άλλο είναι silver. Wow! Θα στο βάλω και το ένα το ίδιο μαζί, είναι πολύ ωραίο. Έναν adjustable και τα δυο, άρα θέλεις να έρθει λίγο choker, απλά σφίγγεις το για θες να τα φορήσεις μαζί, κάπως έτσι. Παιδιά είναι πάρα πολύ ωραία. Wow! Εν και τελειώσαμε παιδιά, έχει άλλο δυο, 4-6 πρώτα που θέλω να σας δείξω. Πάμε στο επόμενο που είναι οι archives τούτα. Δεν είδαμε. Θωρείτε το. Εδώ, είδαμε. Βάλεις το που θέλεις, λίγο πάνω, λίγο κάτω. Τούτα ακριβώς τα ίδια, αγοράσα τα και σε silver, εδώ. Άλλα σκουλαρίκια gold, τα οποία εντούν το στυλ. Έπιασα και καμπόσα δάχτυλα. Α, μα αγοράσα τα και τούτα. Το επόμενο είναι επίσης για το λεμόν, εν gold και άσπρο μαζί. Εντάξει, τούτο είναι λίγο πιο καλοκαιρινό, αλλά επειδή φορώ και λίγο πιο καθημερινά outfits, λίγο πιο sport, τούν τα φκαιό είναι πάρα πολλά ωραία μαζί και αρέσα μου. Δηλαδή τα είναι αλυσιδούλες. Τα επόμενα είναι δαχτυλίδια.
μπορεί να φαίνονται λίγο σκούρα από το φωτισμό. Απλά ρίξα τον κάτω για να τα βλέπετε. Τούτον ήταν το Shein haul μας. Είναι η πρώτη φορά που αγοράζω τούτο όλα τα κοσμήματα γενικά. Δεν ήμουν ποτέ φίλος των κοσμήματων, όμως έγινα τον τελευταίο καιρό και πέσα και πιο πριν τον λόγο, επειδή θέλω τα outfit μου πλέον να είναι ολοκληρωμένα. Εννοείται κάτω στα σχόλια να μου πείτε τι σας αρέσει, τι δεν σας άρεσε, τι έχετε αγοράσει και εσείς από αυτά που έχω πάρει και εγώ. Μιλούμε στα σχόλια και ξέρετε το αρέσκει μου να επικοινωνώ μαζί σας. Μην ξεχάσετε εννοείται να κάνετε like στο βιντεάκι αυτό, subscribe στο κανάλι μου, έχουμε ξεπεράσει τους 5.300 φίλους εδώ στην οικογένεια στο YouTube. Από μένα φιλιά πολλά και θα τα πούμε ξανά στο επόμενο μου βιντεάκι. Να περνάτε όμορφα, να έχουμε ένα καλό φθινόπωρο και ένα όμορφο γεμάτο αναμνήσεις χειμώνα. Σας φιλώ πολύ. Γεια σας!